Έτσι, συγχαρητήρια. Έχουμε ξαναπαίξει αλφα κατηγορία. Τέλος καλό, όλα καλά. Εντάξει, δεν τελείωσε το πρωτάθλημα. Εμείς πάμε μέχρι τέλους να το βγάλουμε αίτη. Σήμερα ήταν... Όχι, δεν θα έλεγα αγχωθήκαμε. Απλώς μπήκαμε λίγο πιο άνετα στο παιχνίδι με την διαφορά στη βαθμολογία που είχαμε και επειδή ξέρουμε έναν ντέρμπι, αλλά πιο αδύναμη ομάδα. Εντάξει, να σας πω την αλήθεια, εγώ και στο 0-2 και αυτή είναι επιβράβευση. Χάρη, επειδή ξέρω την εμπειρία σου και τις ικανότητες, αυτή είναι επιβράβευση για μια ομάδα που πάλεψε όλο τον χρόνο. Σίγουρα είναι επιβράβευση. Εντάξει, σήμερα κάναμε και ένα τζερζελέ γιατί θέλαμε λίγο να το χαρούμε παραπάνω. Γιατί και από σήμερα και βαθμολογικά είμαστε πρωταθλητές. Εντάξει, η βαθμολογία πιστεύω τα λέει όλα με όλες τις ομάδες. Δηλαδή τώρα έχεις μια τέτοια διαφορά και τερματίζεις στο πρωτάθλημα τόσο γρήγορα πρώτος. Πιστεύω ότι ήμασταν καλύτεροι. Το αποδείξαμε και θα το αποδείξουμε πιστεύω μέχρι το τέλος. Από εκεί και μετά θέλουμε να ευχαριστήσουμε και όλους τους φιλάθλους μας που ήρθαν σήμερα στο γήπεδο και μας στήριξαν, τις οικογένειές μας, τα παιδιά μας. Πού το χαρίζεις αυτό? Όλους, τα παιδιά μου, στην οικογένειά μου και σε όλο το χωριό. Δεν σε ευχαριστώ πάρα πολύ, εύχομαι να τα απολαύσεις. Ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια. Αλέξης Μαρμαρίδης, ένα ακόμα μεγάλο ταλέντο εδώ στο Μεσαίο. Αλέξη, καταρχήν, τι να πούμε σήμερα, έτσι? Όμορφες στιγμές, ατελείωτες. Φυσικά. Τα πάνω κάτω έφερε το Μεσαίο γιατί δεν ήθελε να πληγώσει και τον κόσμο του, αν και βρέθηκε εκτεθειμένο. Αλλά τελικά στα δύσκολα είστε πιο δυνατοί, έτσι. Ναι, αυτό αποδεικνύεται. Φυσικά και όταν είμαστε και πίσω στο σκορ, τα δίνουμε όλα για την ομάδα και ειδικά σε τέτοιο γειτονικό ντέρμπι. Μπήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο, τους πατήσαμε και βάλαμε 3 γκολ. Πού χαρίζει αυτό το τίτλο εσύ προσωπικά? Φυσικά στην οικογένειά μου και σε όλο το χωριό. Και πρώτη φορά πρωταθλητής. Ναι, μπράβο, σου εύχομαι και ακόμα περισσότερους τίτλους και εύχομαι να σε δούμε και στις μεγαλύτερες κατηγορίες. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια για αυτή την άνοδο. Το λόγο να το δώσουμε τώρα στον Γιώργο το Μαρκίδη. Ένα μεγάλο παίκτη, Γιώργος Μαρκίδης, ο οποίος τα έδωσε όλα. Γιώργο, τελικά όλα καλά. Όλα καλά, έτσι. Όπως το είπαμε και από την αρχή του πρωταθλήματος, ότι αυτή η ομάδα θα έφτανε σε αυτό το στόχο, γιατί από την αρχή ήταν ο στόχος μας στο πρωτάθλημα. Κάθε παιχνίδι. Ναι, ηρεμήσαμε, κάθε παιχνίδι το κοιτούσαμε ξεχωριστά. Βασικά ο προπονητής, ο γυμναστής δώσανε μεγάλο κεφάλαιο σε αυτήν την ομάδα. Ήταν η ψυχή της ομάδας. Τελικά αυτή η χημεία, αυτό το ταξίδι της Αστραπή Μεσαίου. Αυτό ήταν καταπληκτικό. Εύχομαι σε κάθε ποδοσφαιριστή να το ζήσει αυτό. Πιστεύεις ότι ήταν μια δικαίωση και για εσάς για όλο τον αγώνα που κάνατε όλη τη χρονιά? Ναι. Όλα από την αρχή δεν ήταν όλα αυτά που κάναμε τυχαία. Από η διοίκηση, από την αρχή, έτσι πως εξελίχθηκαν τα πράγματα, με τους προπονητές που έφερε, με τα τραπέζια, με την οργάνωση που είχε και έφερε αυτό το αποτέλεσμα. Γιώργο, πού χαρίζεις εσύ το τίτλο αυτό, προσωπικά? Στους προπονητές μου. Στους προπονητές σου. Σου εύχομαι να τον απολαύσεις, συγχαρητήρια. Και θα κλείσουμε, κυρίες και κύριοι, δίνοντας το λόγο στο συνεργάτη του Άγγελου Βιλανάκη, τον Σκιαπρανίδη, τον Αβραάμ, τον είχαμε φιλοξενήσει πρόσφατα και στις εκπομπές. Κύριε Αβραάμ, καταρχήν, τέλος καλό, όλα καλά. Αν και νομίζω ότι άγχωσε λίγο τον κόσμο, αλλά τελικά όμως εσείς που ήσασταν πιο έμπειρος, πιστεύατε ότι αυτά τα παιδιά μπορούν με καθαρό μυαλό να αλλάξουν. Το είχα δεδομένο, ήμουνα στον πάγκο, ποτέ δεν αγχώθηκα, πίστευα στην νίκη και φάνηκε κιόλας. 4-2 ήταν αποτέλεσμα πολύ λογικό γιατί φάνηκε τη δουλειά μας. Πιστεύεις αυτός ο τίτλος είναι επιβράβευση όλη τη χρονιά για όλα αυτά που περάσετε? Είναι μια μεγάλη επιβράβευση. Συγχαρητήρια στα παιδιά μας, συγχαρητήρια στη διοίκηση και από εδώ και πέρα φόρτισα για την Α. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και έχουμε ακόμα τα καλύτερα να έρθουν για τα επόμενα χρόνια για ένα χωριό μικρό που έχει πολύ μεγάλη ποδοσφαιρική γλώσσα. Θα κάνουμε το χωριό το Μεσαίο μεγάλο χωριό πλέον. Συγχαρητήρια σε όλους, όλα τα παιδιά, στην διοίκηση, το συνεργάτη μου Βελανάκη. Τους αγαπώ πολύ, από την καρδιά μου και εύχομαι από εδώ και πέρα στην Α. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ, να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, αυτά από τον κύριο Σκιαπρανίδη. Κάπου όμως εδώ ολοκληρώνουμε. Νομίζω ότι μετά από όλα αυτά που ζήσατε, είναι λογικό τα χαμόγελα και από τον πατέρα του κύριο Τσολακίδη, τον πατέρα του Προέδρου, τον Κασιανό, ο οποίος είναι λογικό βέβαια. Ένα χωριό άλλαξε γενικά το ποδόσφαιρο σε αυτό το χωριό εδώ που λέγεται στο Μεσαίο, λίγα χιλιόμετρα έξω από τη Θεσσαλονίκη και σήμερα φόρησε τα καλά του. Αν και κάποιοι βέβαια, όπως λέμε αγωνιστικά, προσπάθησαν να αποτρέψουν αυτή τη γιορτή, αλλά η επιμονή, το θάρρος, η τόλμη και η αγάπη και το μεράκι και η αποφασιστικότητα των πρωταθλητών που κόβουν πρώτη το νήμα σε όλες τις κατηγορίες της Ένωσης Μακεδονίας, από σήμερα η Αστραπή Μεσαίο μπορεί πλέον να βλέπει το μέλλον της με αισιοδοξία αφού επιστρέφει στην Α κατηγορία και σίγουρα, όπως ακούσατε, τραγκαρισμένο τον Πρόεδρο, αγχωμένο από τη χαρά, από τη μεγάλη, ότι αυτή είναι μόνο η αρχή. Έχει και συνέχεια. Τους ευχόμαστε τα καλύτερα. Σε ευχαριστούμε για την απόλυτη εμπιστοσύνη που δείξαν στο Superstar της Μακεδονίας, Σωτήρη Καραζαρίδη, και στους συνεργάτες μου. Και βέβαια, κάπου εδώ όμως ολοκληρώνουμε τον επίλογό μας. Όπως λέμε σε πολλά ρεπορτάζ, να σκέπτεστε πάντα θετικά. Το τελικό 4-2
κρύβει πλέον τον επίλογο. Η Αστραπή Μεσαίο ήδη από σήμερα εδώ και αρκετές ώρες είναι πλέον στην Α κατηγορία. Από όλους εμάς και αυτούς που δουλεύουν πίσω από τις κάμερες, όπως λέμε, να σκέφτεστε πάντα θετικά και συγχαρητήρια για αυτή την ομάδα η οποία έδειξε και μέλλον και παρόν. Καλό σας βράδυ, γεια σας.